Ένας αγώνας τώρα μας καλεί ο εχθρός. Μου στείλαν κορίτσια κι άντρες πια καπνός. Ρε τα χάλια σας, ρε την αυτά. Όμως παιδιά σας προκαλώ, θα σε κάνω μικρέ άντρα εγώ. Ήρεμος σαν δάσος, μέσα όμως κες. Άμα βρεις ποιος είσαι, όλα θα τα θες. Ψωμό άχρηστο, φιλοχαζό, στόμα ανοιχτό ροφού. Άντρες στη θέση πια του παιδιού. Θα σκάσω πια σαν το ασκή, πάω έγινα ρημάδι. Στράβαση μου πάντα στη γυμναστική. Καλά, τον έχεις τρομοκρατήσει. Αχ, να μην με καταλάβει. Δεν με κάναν στο σχολείο κολυμβητή. Γρήγορος να σε σαν το ποτάμι. Τυφώνες να είμαστε τρομεροί. Κι εμείς να καίμε σαν τη φωτιά. Με του φεγγαριού την όψη τη διπλή. Έρχονται Ιούνιοι, έφτασε η στιγμή. Ό,τι είπα κάντε, κάντε με ψυχή. Δεν μπορείς μικρέ, ανίκανε, άντε μπρος, φεύγα από εδώ. Άντρα πώς να σε κάνω εγώ. Γρήγορος να σε σαν το ποτάμι. Τυφώνες να είμαστε τρομεροί. Κι εμείς με καίμε σαν τη φωτιά. Με του φεγγαριού την όψη διπλή. Να σε σαν το ποτάμι. Τυφώνες να είμαστε τρομεροί. Κι εμείς να καίμε σαν τη φωτιά. Με του φεγγαριού την όψη τη διπλή. What do you see? Black pine. From the high mountains. White horsehair. Imperial stallions. Sulfur from cannons. This doll came from a village in the Tongshao Pass, where the Imperial Army is waiting for us. We can avoid them easily. No. The quickest way to the Emperor is through that pass. Besides, the little girl will be missing her doll. We should return it to her.